μυαλό μου ακόμα παίζει τους ίδιους δίσκους. Σε pick-up η τεχνολογία μου δεν εξελίχθηκε. Όχι για λόγους αισθητικής ή οτιδήποτε, απλά δεν μπορεί να προχωρήσει. Έχω παραγγείλει όλα τα καινούργια μοντέλα, δεν έρχεται τίποτα. Περιμένω στην πόρτα μέρες, παίρνω τηλέφωνο την courier. Κάπου θα χάθηκε. Μα και αυτό, κυριέ μου. Ένα πακέτο δεν έχει καταφέρει να φτάσει στην πόρτα μου. Να το κλείσετε καλύτερα το μαγαζάκι σας. Άντε μου και στο διάολο. Μα τώρα τι μου φταίει κι αυτός. Τώρα έχω τύψεις και γι' αυτόν. Τέλεια. Ναι, γεια σας. Θέλω να ξέρετε, δεν το εννοούσα αυτό πριν, είναι αλήθεια. Απλά, έχω ακόμα pick-up και προσπαθώ να παραγγείλω ένα MP3 εδώ και 4-5 χρόνια και ποτέ δεν φτάνει στην πόρτα μου. Τι? Και εσείς pick-up? Μα καλά, μόλις σχολάσω θα έρθει από εσάς μαζί με το δικό μου να παίζουμε τις λούπες μας μαζί. Και πήγα και ήταν ευτυχισμένος και με έκανε μια ζεστή αγκαλιά και τον κοιτάω από πάνω μέχρι κάτω και με μια γρήγορη ματιά στο χώρο σκάναρα όλο το τοπίο και εντόπισα κάτω από το τασάκι, κάτω από το τραπέζι, μπροστά από το ψυγείο, δίπλα από την κάλτσα, μέσα σε δοχείο, χωμένα όλα τα MP3 μου. Μα ποιος είσαι ρε μαλάκα? Και με κοιτάει και γυρίζει τα μάτια αγανακτισμένα προς τα πάνω και βγάζει ένα πιστόλι από την τσάντα της δουλειάς του και του λέω: Καλά, μέχρι και πιστόλι κουβαλάς. Τα MP3 μου δεν μπορούσες να τα κουβαλήσεις. Έστω το ένα από τα τόσα δηλαδή. Πόσα είναι κάτω.